Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε κορμό, μοσαϊκό, σαλάμι, έχει πολλές ονομασίες. Έτσι όπως θα σας δείξω εγώ, δεν θα ξαναλλάξετε τη συνταγή γιατί γίνεται φανταστική. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από που με βλέπετε ή αφήστε μου μία καρδούλα γιατί με βοηθάτε πάρα πολύ με αυτό. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Πάμε να ξεκινήσουμε, ανάβουμε τη φωτιά μας, full. Θα προσθέσω 250 γραμμάρια βούτυρο ή μαργαρίνη και θα περιμένουμε σιγά σιγά να αρχίσει να λιώνει. Έτσι, καλό είναι να το έχετε κομμένο σε κομμάτια. Θα βάλω 300 γραμμάρια κρέμα γάλακτος, μπορείτε να βάλετε φυτική, μπορείτε να βάλετε και κανονική. Ωραία. Περιμένουμε να λιώσει το βούτυρό μας και η κρέμα, η γάλακτος να ζεσταθεί καλά. Έχει αρχίσει ήδη και ζεσταίνεται. Σε αυτό το σημείο θα βάλω μία συσκευασία πραλίνα φουντουκιού. Έτσι, 400 γραμμάρια. Θα βάλω μία τσιμπιά αλάτι. Θα σβήσω τη φωτιά μου προς το παρόν και θα ανακατέψω να λιώσει καλά η πραλίνα μου και το βούτυρο. Όπως βλέπετε δεν χρησιμοποιώ καθόλου κακάο γιατί σε κάποιους δεν αρέσει, σε αντίθεση με την πραλίνα που οι περισσότεροι τρελαίνονται. Βλέπετε, με τη μαρίζ πιέζω για να διαλυθεί η πραλίνα. Ξανανάβω λίγο τώρα τη φωτιά μου. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι να λιώσει το βούτυρο καλά και η πραλίνα. Δεν θα σας πάρει πάνω από 4-5 λεπτά για να κάνετε το γλυκάκι αυτό. Μόλις λιώσει η πραλίνα, το καταλαβαίνετε αλλά και το βλέπετε. Ωραία. Κλείνουμε τη φωτιά μας γιατί είμαστε έτοιμοι. Εδώ έχω δύο συσκευασίες πτυμπέρ. Είναι 225 γραμμάρια η κάθε συσκευασία, οπότε θέλουμε 450 γραμμάρια. Σπάμε στα 4. Θέλουμε χοντρά κομμάτια. Λοιπόν, σπάσαμε τα μπισκότα μας. Πάμε μου σκοβολάει η πραλίνα. Θα ανακατέψουμε. Είδατε πόσο εύκολο είναι, έτσι. Ανακατεύουμε να ποτιστεί καλά το μπισκότο μας και να ρουφήξει από την υγρασία. Αφήσαμε στην άκρη. Εγώ θα χρησιμοποιήσω αποσπόμενη φόρμα. Επειδή οι αποσπόμενες φόρμες μπορεί κάποια στιγμή να σας χάσει λίγο από το υλικό, καλό είναι να μην κόψετε τη λαδόκολλα και να την πιάσετε με ένα λαστιχάκι. Θα ρίξουμε το υλικό μας, πιέζουμε
να πάνε παντού. Και τώρα θα πάμε να βάλουμε κατάψυξη τουλάχιστον για 1 με 2 ώρες, να σφίξει πολύ καλά το γλυκό για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε. Έτσι, όπως είναι, κατάψυξη λοιπόν για 2-3 ώρες. Λοιπόν, εδώ έχω 200 γραμμάρια κρέμα γάλακτος full λιπαρά, 35%. Μπορείτε αν θέλετε να βάλετε και φυτική. Θα ανάψω τη φωτιά μου και θα περιμένω να έρθει βράσμος για να μπορέσω να ρίξω σοκολάτα και να κάνω την επικάλυψη. Λοιπόν, βλέπετε έχει αρχίσει και βγαίνει αχνός. Εγώ θα βάλω 300 γραμμάρια ανάμεικτες κουβερτούρες, δηλαδή κουβερτούρα γάλακτος και κανονική κουβερτούρα. Ανακατεύω. Σε αυτό το σημείο που βλέπουμε ότι έχουν λιώσει, σβήνουμε τη φωτιά μας, αλλά συνεχίσουμε να το έχουμε πάνω για να λιώσουν καλά οι σοκολάτες μας. Θα πάρει ένα ωραίο γυαλιστερό χρώμα. Βλέπετε. Μην βιαστείτε να το βγάλετε από τη φωτιά, περιμένετε να λιώσει η σοκολάτα καλά. Απλώνουμε να πάει παντού. Βάλτε μία πετσετούλα στον πάγκο σας. Και χτυπάμε κανένα 2 φορές για να ισιώσει από πάνω, αλλά και για να πάει παντού. Λοιπόν, ξαναβάζετε στο ψυγείο μέχρι να κρυώσει καλά. Αφού αφήσαμε και πέρασε 1 μισάωρο, πάμε να βάλουμε λίγη σοκολάτα από πάνω. Ωραία. Λοιπόν, ξαναβάζουμε ψυγείο, αφήνουμε να κρυώσει πάρα πολύ καλά για να μπορέσουμε να κόψουμε. Κομμένο και έτοιμο, θα το δείτε στην αρχή του βίντεο. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποιήσεις στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, μαγειρικές απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης μαγειρικές απολαύσεις, και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι σύντομα με μια νέα συνταγή. Να είστε καλά, γεια χαρά σας.